Το Light Blue House απέχει λίγα μέτρα από τη θάλασσα και προσφέρει μοναδική θέα. Αποτελείται από ανεξάρτητα, ευρύχωρα και μοντέρνα στούντιος, που διαθέτουν από ένα άνετο, φωτεινό υπνοδωμάτιο με διπλό κρεβάτι, ευρύχωρο μπάνιο και πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα. Είναι το ιδανικό μέρος για εκείνους που τους αρέσει να μένουν δίπλα στη θάλασσα, απολαμβάνοντας την ηρεμία, τη χαλάρωση και τη γαλήνη που μπορεί να προσφέρει η όμορφη θέα του γαλάζιου. The light blue house is located 40 meters from the sea and offers a unique view. It consists of independent, spacious and modern studios, which have a comfortable, bright bedroom with a double bed, a spacious bathroom and a fully equipped kitchen. It is the ideal place for those who like to stay by the sea, enjoying the calm, relaxation and peace that the beautiful view of the blue can offer.